μαγαζιά μας που βρίσκονται Νέα Ερυθρέα, Γέρακα και Καλυθέα θα βρείτε μια πολύ μεγάλη γκάμα πραγμάτων και θα μπορέσετε να διαλέξετε τα προϊόντα μας σε διάφορες τιμές, με άμεση παράδοση, σαφώς, και δωρεάν στήσιμο στο χώρο σας. Αυτό το καλοκαίρι έχουμε πάρα πολλές προτάσεις να δώσουμε στους πελάτες μας, πολλά έπιπλα τα οποία έχουν να κάνουν με διάφορα υλικά, με ξύλινα, με αλουμίνια, με συνθετικό ραγάν, και ο καθένας μπορεί να έχει για το χώρο του να επιλέξει ό,τι χρειάζεται και ό,τι του αρέσει και σαφώς ό,τι θέλει, ό,τι μπορεί να διαθέσει, γιατί υπάρχει πολύ μεγάλη κατηγορία και σε τιμές και σε ποιότητες. Αυτό το καλοκαίρι λοιπόν, Season Store, σας περιμένουμε για να μπορέσουμε να σας εξυπηρετήσουμε όσο καλύτερα μπορούμε.